Γεια σας αγαπημένοι μου θεατές. Σήμερα θα παίξουμε ένα αγκάριο. Ας αρχίσουμε. Ξέρετε, το είχα κατεβάσει παλιά το αγκάριο. Δεν θυμάμαι καλά πώς να παίζω. Μερικές φορές το κάνω επίτηδες να πάρει με νουβάζ. Στο επόμενο βίντεο θα σας προσφερθώ πώς εξελιχθώ. Θα σας το προσφερθώ, Παναγιά μου, τι ήταν αυτό. Και το πιστέψετε, είχα πάθει ένα lag μια μέρα και ένα bug μια μέρα και είχα βγει μέσα σε έναν άλλον και με έφυγε κατευθείαν και να πάρει. Αυτό είναι πολύ σπαστικό. Αν είμαι καλός, δεν είμαι χαλιά, άλλη είμαι νουμπάς, τραλαλαλαλα. Σταμάτησε να μιλάτε, είναι τρέλο, γιατί εγώ ο προ θα σας πω ότι είμαι νούβο. Να πάρει τι θα γίνει εδώ, τρώει τους πάντες αυτός. Και εγώ βαριέμαι, Παναγιά μου, τι είναι αυτό. Τρέξω να σωθείτε σου. Και με έφαγαν, τρολολολολο, τι είναι Παναγιά μου αυτό. Όχι, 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 είμαι νουμπικό παιδί που λέγεται Μετσί. Είμαι κατάμεση του γαγαλπί. Πολύ προ. Πολύ προ. Άρχισε. Ο καρδούλο. Ο Ζου καρδούλα. Ο δύο καρδούλα. Τρέχα να σωθεί, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Να και ο Ομπάμα να σε φάει στο κόμμα. Κόβω κομμάτια από την φάλα. Ω Παναγιά μου, αυτά δεν θέλω, τα χρειάζομαι. Υπάρχουνε πολλά, κοίτα τον είναι εκεί μέσα. Όλα είναι επιτέλους μεγαλούτσικος. Κοίτα με ρε παιδιά, είμαι τόσο όμορφα. Ήθελα να σας επιθυμίσω κάτι που το έχω πει στα άλλα δύο βίντεο μου, ότι θα βγάζω κι άλλα, όπως PewDiePie Tuber Simulator, Sims, ναι, τέτοια παιχνίδια. Όπως λέμε τώρα,
δύναμη μας και λέμε στα εγγόνια μας, σταματήστε ρε παιδιά. Είμαι θείος, είμαι θείος, Παναγιά μου θα με φάει. Είμαι θείος, είμαι θείος, ο καλός θείος. Όχι, όχι ρε φίλε, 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 όχι, όχι. Σου τον Κάριο, δεν θα ξαναβγάλω βίντεο. Δεν θα ξαναβγάλω βίντεο. Σας το υποσχέθηκα. Ναι, σας το υποσχέθηκα, μα το συχαίνομαι. Καλά, μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Εντάξει, μ' αρέσει. Αλλά δεν μου αρέσει, είναι σπαστικό. Είναι σπαστικό. Πολύ χαζό. Να πάρει 18 τζάμπο. Πόρε φίλε, βαρέθηκα, αλλά δεν πειράζει. Ω Παναγιά μου, μια γατούλα. Να πάρει. Άι παράτα μας ρε King Kong. Λες και είσαι και ο κύριος Kong. Ο μαϊμούδας. Γεια σου γλυκούλη. Όχ, αυτό με κυνηγάει. Όχ, αυτό με κυνηγάει. Όχ, αυτό με κυνηγάει, να πάρει. Να πάρει. Δεν μπορεί να μας και εσύ ρε Τζόκερ. Δεν μου αρέσει, δεν μου αρέσει. Αυτό δεν μου αρέσει. Μαϊμούδες, μαϊμούδες. Γιατί τα αποφεύγω, γιατί δεν μπαίνω καθόλου. Όχι. Τι είναι αυτό? Όχι. Όχι. Κινέζε. Ιαπωνέζε. Τι είναι αυτός? Ιαπωνέζε. Μάλλον έτσι είναι. Ιαπωνέ. Δεν ξέρω. Βαριέμαι. Βαριέμαι. Ωραία, παίρνουμε και αυτό, και αυτό. Όχι. Τούρκε. Τάρκε. Πέλε. Ω παράτα μας. Δεν σας θέλω. Γιατί είμαι κακό και το κάνω εγώ. Τι είναι αυτό το αηρήθιο πράγμα? Παναγιά μου. Θα ξεράσω. Σε 2 λεπτά το κλείνω. Και θα τα πούμε σε 3, μάλλον, ναι, σε 3. Σε 3 λεπτά θα το κλείσω. Να πάρει, τι είναι αυτό? Έλα, είμαι άσχετος. Είμαι άσχετος. Εντάξει, το ξέρω, είμαι άσχετος. Μην με κοροϊδεύετε. Είμαι άσχετος. Υποψιάζομαι. Θα δω όλα τα σχόλια. Θα δω όλα τα σχόλια. Άσε με ρε Ράντα. Πάπια. Παναγιά μου, αυτό τώρα με κυνηγά. Όλοι! Τώρα δεν θα πεθάνω. Δεν θα πεθάνω. Δεν θα πεθάνω. Δεν θα πεθάνω. Πέθανα. Και αυτή τη φορά δεν θα πεθάνω. Όχι. Δεν κλαίω. Είμαι άντρας. Μόνο το κοριτσάκι κλαίνε. Το ξέρω, είμαι πάρα πολύ γλυκούλης. Είμαι πάρα πολύ γλυκούλης, Ναι. Γεια, ναι. Σας ξέρω εσάς. Και αυτή Κινέζα. Κινέζο σκοτώσω. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Κινέζο σκοτώσω εγώ. Έλα εδώ Κινέζο. Αυτό δεν είναι Κινέζο.
Δεν έχει κάνει nickname. LOL! Ο Λολάκιας. Ο Λόλας. Ο Λόλας! Τρέκα! Κινέζε! Πρέπει να σώσουμε την Κινέζο. Seriously. Δεν μου αρέσει το φούξιο. Θέλω άλλο χρώμα. Αϊ, πέθανε το μισό. Πού είναι ο κοτοπουλάκιος? Θέλω τον κοτοπουλάκιο. Τέμπρο. Γλυκούλι. Θα πάρω τον Ντόγι. Ντόγι. Κοίτα τον Ντόγι. Για να ξέρετε, μπαίνετε στο Google, γράφετε αγκάριο skin, το πατάτε και έχετε αυτόν τον skin αμέσως χωρίς να πληρώσετε στο αγκάριο. Εγώ έτσι το κάνω, αλλά βαριέμαι τώρα. Αθήνα. Όχι, Αθήνα. Άντε με σκουλικάκι, Παναγιά μου, τι είναι αυτό? Είναι πολύ άσχημο. Τρέχα, αυτέ μου. Με κυνηγάει το σκουλίκι. Κόλλησα. Τρεκάτε ποδαράκια μου. Λοιπόν, τώρα το κλείνουμε. Να έχετε ένα καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Να έχετε μια καλή μέρα. Καλημέρα. Bye.